Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα κάνουμε ένα εκπαιδευτικό βίντεο. Είναι ένα βίντεο με χαρά, θα στο παρουσιάσουμε. Είναι ένας φίλος καλός, ο οποίος το γνώρισα μέσα σε μία ώρα. Ήρθε στο μαγαζί. Θα μοιραστούμε μία ιστορία, δύο ιστορίες που είναι αληθινές, πραγματικές, και θα αφήσω να μιλήσει πάρα πολύ αυτός που έζησε το γεγονός όλο για να το μοιραστεί μαζί σας. Είμαστε πάντα στο σπίτι του Χρυσοθύρα να ενημερώνουμε όλο τον κόσμο και ό,τι μπορούν να μάθουν. Όλοι οι φίλοι που μας ακολουθούν στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube, στα TikTok και σε όλα που έχουμε εμείς σαν δραστηριότητες, θα μάθετε δύο μεγάλες αλήθειες και πολλές ακόμα αλήθειες που θα έρθουν στη συνέχεια. Από εδώ ο φίλος ο Πέτρος, είναι από Θεσσαλονίκη νομίζω. Από Θεσσαλονίκη, ναι, από Θεσσαλονίκη. Είναι ένας επιχειρηματίας, ένας γνήσιος Έλληνας, καθαρό παιδί. Έχει ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι χωρίς να θέλει. Τον μπλέξανε, όμως του άρεσε, το ζήσε, έχει μυαλό, είναι άνθρωπος έξυπνος και γι' αυτό δέχτηκα να κάνω αυτό το βίντεο, να μοιραστούμε μία μαρτυρία για να μαθαίνετε περισσότερα, για να ασχοληθείτε, να μην την πατήσετε κι εσείς, να δείτε πώς σκέφτονται, πώς είναι. Δικό σας ο Πέτρος, απολαύστε τον. Γεια σας, εγώ είμαι ο Πέτρος, είμαι από Θεσσαλονίκη. Ξεκινώντας την ιστορία τη δική μου, την προσωπική μου ιστορία, ξεκίνησα να έρθω και στον κύριο Πολατίδη γιατί παρακολουθώ εδώ και πάρα πολύ καιρό τα βίντεο του. Βέβαια έχω παρακολουθήσει γενικότερα στη ζωή μου αρκετά βίντεο με τη Χρυσοθυρία, όμως έφτασα σε αυτό το σημείο ώστε να έρθω εδώ στην Έδεσα, στην εταιρεία του κύριου Πολατίδη, γιατί για μένα προσωπικά είναι και ο πιο αξιοσέβαστος νομίζω του χώρου και γι' αυτό βρέθηκα εγώ, γιατί είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι επιχειρηματίας, δεν έχω ασχοληθεί πολύ με το αντικείμενο, ασχολήθηκα τυχαία γιατί έπρεπε να ασχοληθώ τυχαία. Είναι αυτό που λένε ότι όταν έρθει η συγκεκριμένη στιγμή μαθαίνεις πολλά πράγματα από τη ζωή σου, έτσι ξεκίνησα και εγώ με τη Χρυσοθυρία. Και εμπιστεύοντας τον κύριο Πολατίδη και γνωρίζοντας από τον κύριο Πολατίδη όλες αυτές τις αλήθειες πραγματικά, τις οποίες τις έχω συγκρίνει από βίντεο σε βίντεο και με πάρα πολλούς του χώρου. Δεν χρειάζεται να με διαφημίσεις, λοιπόν, εμένα με ξέρει, θέλω να μιλήσεις για τις ιστορίες. Εμένα με ξέρει ο κόσμος, με γνωρίζει, με αγαπάει, τους αγαπάω. Όσοι είναι θετικοί άνθρωποι και δεν είναι τοξικοί και έρχονται με καλή ψυχική γαλήνη στο κανάλι μας για να μάθουμε, θα μάθουμε. Θέλω να μιλήσουμε για αυτές τις ιστορίες που εγώ ήμουν άφωνος, γιατί έχεις κάνει για αερασιτέχνης μια τρομερή έρευνα. Φωνή μου είναι λίγο χοντρή. Για να δούμε τι ακριβώς είναι. Θέλω να πεις την ιστορία που έχεις, σε πλησιάσαν επιχειρηματίες μεγάλοι, γιατί και εσύ είσαι ένας μεγάλος επιχειρηματίας και ένας άνθρωπος πολύ γνωστός στον χώρο της Θεσσαλονίκης και όχι μόνο, πάνω σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Να μας πεις την ιστορία με το δορυφόρο, με τις λίρες, αυτό που με έδειξες, ναι, που σκάψανε τόσα μέτρα, όλο αυτό. Πάρ' το με τη σειρά, όπως με το είπες πρωτού μισή ώρα. Θα το αφηγηθώ έτσι όπως είναι. Μπράβο. Λοιπόν, κάποια στιγμή στην Θεσσαλονίκη με επισκέπτεται ένας μεγάλος επιχειρηματίας σε ένα ιδιωτικό μου χώρο. Έχω μια επιχείρηση εγώ, ένα μαγαζί, και ξαφνικά με φωνάζει κάποιος πολύ γνωστός επιχειρηματίας απ' έξω από το μαγαζί μου και μου λέει: θέλω, λέει, να σου μιλήσω. Έτσι λοιπόν πήγα να μου μιλήσει. Βρισκόταν με ένα τζιπ μεγάλου μεγέθους, μπορώ να πω, ένα πανάκριβο πολυτελέστατο αυτοκίνητο, και μου λέει: σε παρακαλώ, θέλω να μπει στο αυτοκίνητο να μιλήσουμε για λίγο. Έτσι μπήκα κι εγώ βέβαια και αντικρίζω, μου λέει: κάτσε πίσω στο αυτοκίνητο. Κάθομαι στην πίσω πλευρά του αυτοκίνητου και αντικρίζω δεξιά μου έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν 80 χρονών περίπου, ένας παππούς ασπρομάλης. Μου λέει: να σε γνωρίσω τον κύριο Τάδε. Λοιπόν, και λέω: ποιος είναι ο λόγος που με φωνάξατε και για ποιο λόγο τέλος πάντων έχω βρεθεί σε αυτό το αυτοκίνητο, τι θέλετε από μένα. Και μου λένε ότι το σημείο που έχεις εδείκνεται για πολλά πράγματα και θέλουμε να σε ενημερώσουμε. Βασικά ήρθαμε να μας πεις εάν πουλάς το οικόπεδο αυτό που έχεις στην κατοχή σου κτλ. Λέω: δεν το πουλάω το οικόπεδο που έχω στην κατοχή μου.
Και εκεί με εκμυστερεύονται και οι δυο τους ότι αυτός που κάθεται δίπλα μου ο παππούς ήτανε, μπορώ να το πω. Πες το. Εντάξει, ήτανε στην ΕΕΠ. Μόνο ονόματα δεν θα πεις. Ναι, εννοείται αυτό. Ήταν στην ΕΕΠ, ήταν απόστρατος της ΕΕΠ κτλ. Ήταν μεγάλος σε ηλικία βέβαια, όπως μου υποδείξανε και μου είπαν ότι δουλεύουν δορυφορικά και ότι πιάνουν στο σημείο το δικό μου, στο οικόπεδο το δικό μου, κάποιον μεγάλο θησαυρό. Τους είπα ότι δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση, γιατί ίσως να το ήξερα κι εγώ, έτσι. Λοιπόν, και μου είπαν αν γίνεται να σκάψουν κτλ. Τους είπα ότι δεν γίνεται γιατί υπάρχει μια επιχείρηση, δεν μπορώ να ξυλώσω εγώ την επιχείρηση για να μπει κάποιος να σκάψει. Βέβαια τους είπα και το άλλο, ότι αν θέλετε μπορείτε να μου πληρώσετε την ανακαίνιση της επιχείρησής μου, αν σκάψετε ή αν σπάσετε κάτι, να μου πληρώσετε μπροστά τα λεφτά και να κάνετε ό,τι θέλετε. Δεν ήμουν αρνητικός σε κάτι τέτοιο και μου είπαν θα με τηλεφωνήσουν κτλ. Μετά από καιρό όμως χάθηκαν. Εν τέλει αυτός ο παππούς πέθανε λόγω ηλικίας από καρδιά. Έτυχε να βρεθώ και στην κηδεία του, δεν ήταν κάτι το οποίο άκουσα και μου είπαν ότι απλά με πήραν τηλέφωνο και μου λένε δυστυχώς χάσαμε ας πούμε τον παππού. Και έτσι λοιπόν μετά από καιρό μου εμφανίστηκε ο ίδιος επιχειρηματίας μαζί με ακόμα έναν άλλον επιχειρηματία και μου υποδείξαν πως υπάρχει ένα μέρος μέσα στο οικόπεδό μου ώστε και θέλουν να το σκάψουν. Μετά από καιρό, εγώ κλείνοντας την επιχείρηση, τους φώναξα και ο ίδιος και τους είπα ότι έχω κλείσει πλέον την επιχείρηση. Οπότε και μία ζημία να γίνει, εφόσον δεν υπάρχει το πελατολόγιο μου αυτή τη στιγμή μέσα, μπορούμε να μπούμε και να σκάψουν. Έτσι λοιπόν, εγώ νόμιζα πως θα σκάψουν 10-20 πόντους, 30, λέω πόσο να σκάψουν, ας το πούμε. Και μου δημιούργησαν πραγματικά ένα μεγάλο μέγεθος μιας μεγάλης τρύπας. Αυτοί οι άνθρωποι περαιτέρω δεν βρήκανε κάτι μετά τις έρευνες που κάνανε κτλ. Και εξαφανίστηκαν. Με το αποτέλεσμα να βρεθώ να κλείνω μια τρύπα και να πληρώνω εγώ εργατικό προσωπικό ώστε να μου κλείνει μια τρύπα που δημιούργησαν οι ίδιοι τους. Οπότε για μένα όλο αυτό ήταν ένα ψέμα. Μετά μου είπαν ότι δεν ήταν εκεί, θα ήταν σε ένα διπλανό σημείο και σε ένα παραδιπλανό σημείο και ίσως να ήταν και από την άλλη πλευρά του οικοπαίδου και τους είπα ότι δεν είναι δυνατόν να δημιουργούνται τρύπες τέτοιου μεγέθους για να ψάχνετε κάτι το οποίο μπορεί να μην υπάρχει, μπορεί να μην υφίσταται, μπορεί να υφίσταται κιόλας, δεν το γνωρίζω. Όμως δεν τους άφησα από εκεί και πέρα και εξαφανίστηκαν και με άφησαν και τις τρύπες ανοιχτές να κλείνω εγώ τις τρύπες. Η ιστορία αυτή είναι λίγο κάπως πολύ δυνατή. Πολύ ωραία τα είπε ο Πέτρος για να μην εκθέσουμε ανθρώπους που είναι πολύ υπόνυμοι στην πόλη μας, στη Θεσσαλονίκη και όχι μόνο. Είναι μεγάλα ονόματα. Έχουν κάνει μια τρύπα, πόσα μέτρα, Πέτρο? Μου φαίνεται γύρω στα 8 μέτρα. Με ειδικά μηχανήματα. Πολύ καλή δουλειά. Μπορούμε να σας δείξουμε την τρύπα γιατί την έχει τραβηγμένη σε ένα βιντεάκι. Φοβερό πράγμα. Εγώ πιστεύω οι δορυφόροι δεν μπορούν να βρουν θησαυρούς, μπορεί να έχουν μία έδειξη και να είναι κάπου δίπλα. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλο κομμάτι, δεν μπορούμε να μιλήσουμε περισσότερα γιατί ξέρω ότι μας βλέπετε πάρα πολύ φίλοι χρυσοθύρες, γιατί η εταιρεία Πολατίδης Group μέσα σε αυτά τα 25 χρόνια έχει δείξει τη δουλειά της και γι' αυτό έχουμε και επιτυχίες και έρευνες. Δεν πηγαίνουμε συνήθως σε έρευνες, ο Πολατίδης δεν πάει με κανέναν, με τον Πέτρο θα πάει γιατί είναι πολύ διαφορετικός άνθρωπος από αυτούς που έχω γνωρίσει, ένας άνθρωπος κυμπάρης με πολλά χρήματα, δεν έχει ανάγκη από λεφτά, είναι γνωστός στη δουλειά που κάνει, κάνει μια δουλειά, είναι με καλλιτέχνες, είναι επιχειρηματίας, έχει κάνει διατριβή και ξεκίνησε από χαμηλά και μπράβο του που έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Μας ταιριάζουν τα χνότα και η μαγεία που έχει η ζωή, γιατί η μαγεία έχει ζωή, θα κάνουμε έρευνες. Αυτή την έρευνα δεν είμαι σίγουρος ότι μπορώ να την κάνω, όμως μπορεί να την κάνω και μπορεί όχι σε αυτήν. Στην άλλη που τον υποσχέθηκα ότι θα κάνω, γιατί εκεί είναι η ουσία, θα σας πει τη δεύτερη ιστορία που βασανίζεται εδώ και ένα χρόνο, αγοράζοντας από κάπου ένα μικρό μηχάνημα Peak Pointer και θα σας τον αφήσω να το απολαύσετε, πες ακριβώς όλο αυτό που έχεις συναντήσει, με δικό σου τρόπο. Ναι. Όπως θέλεις. Ωραία. Λοιπόν, κάποια στιγμή έτυχε να αγοράσω μια εξοχική κατοικία, παλιά εξοχική κατοικία στην Κέρκυρα, στο νησί της Κέρκυρας. Δεν χρειάζεται να πεις μέρος. Όχι βέβαια. Λοιπόν,
Και όταν ξεκίνησα να δημιουργώ την ανακαίνιση του περιβάλλοντα χώρου του σπιτιού, μου εμφανίστηκαν τρεις Τούρκοι. Ο ένας ήξερε από αυτόν ελληνικά και μου εκμυστηρεύτηκε ότι σε παρακαλώ θέλουμε να μπούμε στον περιβάλλοντα χώρο, και με ρώτησαν αν είναι δικό μου το σπίτι. Τους είπα ότι είναι δικό μου το σπίτι, η οικία, και μου είπαν ότι εδώ κάποτε υπήρχε ένας αγάς, ο αγάς του χωριού, και εμείς είμαστε τα εγγόνια του, τα θυσέγγονά του. Και μου είπαν μάλιστα ότι υπάρχει κάτι το οποίο θέλουν να το βγάλουν από μέσα, και πως εάν το βγάλουν θα μου δώσουν, και τους βοηθήσω, θα μου δώσουν το 20%. Εγώ το αρνήθηκα γιατί δεν το πίστεψα κιόλας από την πρώτη στιγμή, και επειδή με είδαν ότι δεν το πίστεψα εγώ, γύρισε ο ένας, ο οποίος ήξερε μόνο ένας ελληνικά, και αυτός ο άνθρωπος ήταν από τη Βόρεια Ελλάδα, ήταν γεννημένος και ήταν στην ουσία ο μεταφραστής τους και ο βοηθός τους κτλ. Λοιπόν, και μου λέει ο μεταφραστής, μιλάει μαζί του στα τουρκικά και μου λέει ότι ξέρεις τι, υπάρχει εκεί εκείνο το κοτέτσι στο Πέτρινο. Εάν θέλεις, λέει, και για να μας πιστέψεις κιόλας, θέλουμε, λέει, να μπεις. Να μεσολαβήσω λίγο. Αυτό το σπίτι ήταν αρχοντικό, γιατί αυτοί οι άνθρωποι είχαν ειδικά σπίτια, οι πλούσιοι άνθρωποι. Περισσότερες πληροφορίες για να μην γίνει εκεί χαμός, θα πούμε αυτά που πρέπει. Να μάθετε τι γίνεται σε μια περίπτωση όταν υπάρχει ένας πραγματικός θησαυρός. Συνέχισε, Πέτρο. Λοιπόν, στη συνέχεια μου είπε ο Τούρκος ένας, μου λέει, κοίταξε να δεις, εάν θες να μας πιστέψεις, μπορείς να μπεις σε εκείνη τη γωνία του ντουβαριού. Έτσι, μου υπέδειξε συγκεκριμένο σημείο, κοτέτσι το λέω εγώ, δεν θα πω ακριβώς τι ήταν βέβαια. Λοιπόν, στάβλος ήταν, κοτέτσι ήταν, ας πούμε, κτλ. Και μου είπε, εάν θες να μας πιστέψεις, μπορείς να πας σε εκείνη τη γωνία, να σκάψεις, λέει, 15 πόντους, θα περιμένουμε εδώ, 15 με 20 πόντους. Έχεις, μου λέει, σκερπάνι. Λέω, φυσικά εγώ ένα σκερπάνι μαζί μου, ούτως άλλως δουλειές κάναμε στον περιβάλλοντα χώρο. Θα πας, θα σκάψεις, μου λέει, σε εκείνη τη γωνία, ακριβώς γωνία-γωνία, εκεί που ενώνουν οι δύο τοίχοι, και θα μου φέρεις, λέει, μια σφαίρα. Λέω, θα το κάνω. Για να δούμε πραγματικά αν αυτοί οι άνθρωποι λένε αλήθεια ή λένε ψέματα. Έτσι λοιπόν πήγα κι εγώ και έσκαψα, και μέσα στο τέταρτο περίπου, δεν έσκαψα και βαθιά, δηλαδή με το που έκανα ένα-δύο σκερπανιές, μου εμφανίστηκε μια σφαίρα. Την οποία την πήρα, την είδα πολύ καλά και την έβαλα στην τσέπη μου και βγήκα έξω. Και μου λέει, βρήκες τη σφαίρα? Λέω ναι. Μου λέει, η σφαίρα επάνω έχει, μου λέει, αριθμούς και ένα χαράκωμα επάνω. Είναι, μου λέει, χαραγμένη. Λέω ναι, όντως. Τώρα, με έστειλαν όντως για να δούνε εάν υπάρχει η σφαίρα, αυτό δεν το γνωρίζω. Βέβαια εγώ δεν τον πίστεψα πάλι, λέω ίσως να υπήρχε και να την ήξερα από παλιά, ας πούμε, και τα λοιπά. Δεν είμαι γνώστης του αντικειμένου και τους είπα ότι θέλω να φύγετε από το σπίτι, γιατί να πω την αλήθεια, ήταν 3 άτομα, ήμουνα μόνος μου, και επειδή έχω ακούσει πολλά βίντεο του κυρίου Πολατίδη ότι όταν πάμε κάπου, βέβαια εγώ δεν ήμουνα κάπου, ήμουνα στο σπίτι μου, με διάφορες ομάδες, θα πρέπει να προσέχετε. Έτσι εκείνη τη στιγμή εγκεφαλικά σκέφτηκα πως ήμουνα μόνος μου και δεν θα ήθελα για κανένα λόγο να έρθω σε κάποια τριβή μαζί με άλλα 3 άτομα χωρίς να τους γνωρίζω κιόλας καν. Λοιπόν. Τους πίστεψες όμως? Τους πίστεψα. Ναι, μετά τους πίστεψα βέβαια. Απλώς σε είχαν πει ότι θα πάρεις το 20%, το 80% αυτοί, ναι. Ότι υπάρχουν κάποια πράγματα, αντικείμενα, και θέλουν να πάρουν μόνο τα κεμμύλια και διάφορα, και μετά ανοιχτήκαν λίγο περισσότερο. Ναι. Αυτά που μου είπες. Όμως όσα θέλεις λες. Ναι. Συνέχισε μετά. Τι έχεις κάνει? Μετέπειτα πονηρεύτηκα, και είναι λογικό κιόλας μετά από αυτό εδώ το έβριμα που βρήκα. Έτσι μπήκα κι εγώ, φύγανε, αλλά δεν φύγανε, παρακολουθούσαν το σπίτι περίπου μια εβδομάδα, γιατί τους έβλεπα εγώ, πήγαιναν, ερχόντουσαν. Βέβαια δεν τους έδινα σημασία, εγώ συνέχιζα τις δουλειές μου. Λοιπόν, και κάποια στιγμή πονηρεύτηκα και μπήκα, ξεκίνησα να παρακολουθώ κάποια βίντεο τι γίνεται με τη χρυσοθυρία, και έτσι παράγγειλα ένα pointer
το οποίο είπα ίσως να ανακαλύψω για μένα και κάτι ακόμα. Δηλαδή, εάν έβγαλα στους 15 πόντους τη σφαίρα, ίσως να υπήρχε κάτι άλλο. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα να ψάχνω τείχο-τείχο όλο το σπίτι, μέσα έξω, και ξεκίνησα να βρίσκω συνέχεια ευρήματα. Αυτό μου δημιούργησε, και παραξενεύτηκα κιόλας, το ότι ίσως εκείνες οι χρονολογίες, εκείνοι οι άνθρωποι τότε που ζούσανε, βάζανε διάφορα αντικείμενα, είτε μεταλλικά, είτε διάφορα αντικείμενα. Όμως με βοήθησε πάρα πολύ το pointer. Λοιπόν, και ξεκινώντας... Από πού το πήρατε το pointer, πες? Όχι από μένα πάντως. Δεν το πήρα, όχι, δεν το πήρα από εσάς, δεν γνωριζόμασταν τότε. Μακάρι να το είχα πάρει όμως από εσάς. Δεν έχει σημασία, αλλά πρέπει να ζήσουμε. Το πήρα από μια εταιρεία, χωρίς να γνωρίζω. Μπήκαμε στο ίντερνετ, είδα τι μπορεί να πάρει κάποιος σε κάτι φτηνό, ας το πούμε, πάνω στη δική σας τη δουλειά. Έβλεπα μηχανήματα 300, 500, 1000, 10, 20, 50.000 και είδα το πιο φτηνό. Λέω, εντάξει, τουλάχιστον αυτό, ξέρω εγώ, έχει αυτά τα χρήματα, τα οποία ήταν και μηδαμινά, έτσι, δεν ήταν, ας πούμε, αρκετά χρήματα. Και είπα να μην επενδύσω σε κάτι το οποίο δεν το γνωρίζω κιόλας. Και έτσι με βοήθησε το pointer, τείχο να ανακαλύπτω, βάζοντας στο τείχο το pointer, στους 10 και 20 πόντους, ίσως και 30, ανακάλυπτα συνέχεια διάφορα πράγματα. Λοιπόν, ένα από αυτά τα πράγματα που ανακάλυψα, γιατί ήταν αρκετά, μπορώ να πω, και ως αρχάριος και ως μη γνώστης του επαγγέλματος, μπορώ να δείξω ότι έχουμε βρει. Όπως το βρήκες, πώς το συνάντησες αυτό. Λοιπόν, το σπίτι μέσα... στο σπίτι μέσα υπήρχε μια κρύπτη που, κατεβαίνοντας στην κρύπτη, την οποία δεν τη γνώριζα ούτε εγώ καν την κρύπτη, μπαίνοντας σε αυτή την κρύπτη, είχε ξύλα από πάνω, ήταν το δωμάτιο, και κάποια που είπαμε να ξυλώσουμε τα σανίδια για να τα αλλάξουμε, να τα μορφοποιήσουμε διαφορετικά με λαμινέτ είτε με τσιμέντο, μου ανοίχτηκε μια τρύπα και είδα μέσα ότι πραγματικά υπήρχε ένα βάθος, ξέρω εγώ, με 2-2,5 μέτρα κάτω από το έδαφος. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα να ανακαλύπτω και διάφορα πράγματα και σε αυτή την τρύπα, την κρύπτη, ας το πούμε. Λοιπόν, στους τοίχους μέσα της κρύπτης, στο δάπεδό της και όχι μόνο. Τώρα, μέσα στο πλαϊνό τυχείο της κρύπτης, το πρώτο που ανακάλυψα ήταν αυτό εδώ, όπως το βλέπετε, το οποίο ήταν, βάζοντας το pointer, ξεκίνησε να μου χτυπάει το pointer και έβγαλα μία πέτρα η οποία ψιλοκουνιότανε. Λοιπόν, βγάζοντας την πέτρα αυτήν, βέβαια με την υποβοήθηση, ας το πούμε, ενός εργαλείου, λοστάρι, ας το πούμε, σίδερο, κούνησα την πέτρα και έβγαλα την πέτρα. Όπως έβγαλα την πέτρα, λοιπόν, μου εμφανίζεται αυτό εδώ. Λοιπόν, τώρα, αυτό εδώ το παίρνω εγώ στα χέρια μου και βγάζοντάς το, ξεκινάω. Αυτό εδώ είναι καλυμμένο με μία λαμαρίνα, αφήνω τη λαμαρίνα. Λοιπόν, είναι μέσα στη λαμαρίνα, υπάρχει ένα πανί, έτσι ακριβώς, και μέσα στο πανί υπάρχει αυτό εδώ το μαχαίρι. Αυτή ήταν η πρώτη ανακάλυψη που έκανα. Εδώ είναι αράβικα τα γράμματα. Ναι. Αυτό είναι πολύ παλιό μαχαίρι. Το έχω δει, εγώ το έχω ελέξει. Ένα φοβερό μαχαίρι, τρομερό. Η λάμα του δεν ξέρω, μπορεί να είναι προύτζος, μπορεί και χρυσός, γιατί δεν το καθάρισε ο άνθρωπος, έτσι το βρήκε, έτσι το έφερε. Έχει πιάσει βέβαια αυτό το κομμάτι το οποίο είναι πιο πολύ για προύτζος, γιατί το πιάνουν αυτά. Ο χρυσός δεν πιάνει εύκολα, όμως μπορεί να έχει χρυσό γιατί είναι πολύ βαρύ. Όμως κοιτάξτε τι κάνανε. Φτιάξαν αυτή τη λαμαρίνα με θήκη. Είναι πάνω από 200 χρονών αυτό, ή 150 χρόνια, 130. Δεν είναι κάτι τωρινό. Αυτή η λαμαρίνα μέσα σε ντουβάρι για να πάρει αυτή τη μορφή και να τρυπήσει εδώ και να σαπίσει. Και το πανί είναι πολύ παλιό. Μέσα σε ντουβάρι για να σκουριάσει αυτό που είναι, ή να πάρει αυτό το χρώμα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει. Αυτό είναι ένα έβριμα το οποίο δεν ξέρω πώς το βρήκε, γιατί έχει βγάλει πάρα πολλά ευρήματα μέσα στα ντουβάρια. Υπήρχαν πάρα πολλά ευρήματα. Με αυτό το μηχάνημα που είχε δεν είχε δυνατότητες να πάει πάνω από 15-20 πόντους με ένα pick pointer. Και είχαμε μια συζήτηση πρωτού μια ώρα αρκετή. Με έδειξε τι βρήκε, μου εξήγησε πώς τα βρήκε, τι έγινε. Συνέχισε. Λοιπόν, βρίσκοντας και ανακαλύπτοντας το μαχαίρι, ξεκίνησα λοιπόν να ανακαλύπτω. Ψάχνοντας τείχο-τείχο σε όλους τους τείχους του σπιτιού, μέσα έξω, ξεκίνησα να ανακαλύπτω διάφορα πράγματα μέσα στους τείχους, που για μένα ήταν πραγματικά κάτι το μυστήριο. Αυτό με παρακίνησε να πάω
ακόμα παραπάνω, γιατί ανακάλυψα κάτι, οπότε ήμουνα σε μια ευχάριστη διάθεση που έλεγα συνέχεια ότι θα ανακαλύψω ίσως και κάτι ακόμα, θα ανακαλύψω ίσως και κάτι ακόμα. Μέσα σε αυτό το κομμάτι έχουν βρεθεί γύρω στα 8 κιλά ασημένια αντικείμενα, τα οποία ήταν σε ένα γκρίφτη, γιατί ήταν πάρα πολύ πλούσιοι αυτοί οι άνθρωποι. Ναι, ναι. Οι συσκευές αυτές τις έχω δει και αυτές, δεν μπορούμε να τις δείξουμε σε αυτό το βίντεο που κάνουμε. Είναι τρομερά ευρήματα. Ήταν ένας πάρα πολύ πλούσιος αυτός ο άνθρωπος που κατοικούσε εκεί. Το σπίτι είναι σε τέλεια κατάσταση, γιατί το έχει διαμορφώσει ο φίλος, και εκεί υπάρχουν πιθανότητες. Εγώ δεν πάω για έρευνες, δεν ξεκινάω πουθενά. Σε αυτή την έρευνα θα πάρω μέρος και ό,τι υπάρχει εκεί θα το βρούμε. Δεν υπάρχει περίπτωση, και πιστεύω ότι υπάρχει κάτι, έστω και 5%, γιατί ο Πολατίδης δεν πιστεύει εύκολα. Δεν έχω πάει σε πάρα πολλές έρευνες, σταμάτησα να πηγαίνω μόνος μου. Σε αυτή την περίπτωση, γιατί πιστεύω ότι κάτι θα βρούμε, κάτι κρύβει, είναι φως φανάρι, ότι εκεί πέρα κρύβεται ένα μεγάλο μυστικό, το οποίο μπορούμε να το βρούμε με τα κατάλληλα μηχανήματα. Έχουμε εξοπλισμό, έχουμε εργαλεία, έχουμε γνώση, εμπειρία. Ο φίλος μπορεί να μην έχει. Ευχαριστώ που ήρθε σε μένα. Μοιράστηκε αυτή την ιστορία που είναι προσωπική δικιά του, που την έχει ζήσει και έχει δουλέψει πραγματικά. Ό,τι δουλειά έκανε το βγάζει φωτογραφία. Η κάθε κίνησή του έχει βρει ευρήματα, τα οποία τα χρήματα αυτά είναι βαθιά. Δεν είναι επιφανειακά. Αυτός έχει ψάξει στα ντουβάρια. Τα χρήματα αυτά είναι πάρα πολλά, νομίζω εγώ, και θα είναι σε κάποιο βάθος γύρω στο 1,5 μέτρο, 1,20 με 1,80. Θα μου πεις γιατί είσαι τόσο σίγουρος, γιατί μπορεί να είναι και 2,5. Θα δούμε. Κάτω από 1 μέτρο, ως 1,5 μέτρο τα υπολογίζω, θα βρούμε την πρώτη επιφάνεια, γιατί είναι ένα μεγάλο αντικείμενο. Πάμε για ένα καζάνι. Αυτή είναι η ιστορία, αυτό λέει. Και άλλα πράγματα, κοιμήλια, τα οποία είναι μαζεμένα από όλη την περιοχή, γιατί αυτός ήταν η μεγαλύτερη προσωπικότητα σε εκείνη την περιοχή. Γιατί πάντα κοιτάμε ποιος έμενε σε αυτό το σπίτι. Και έμενε ένας άνθρωπος, ο οποίος εκείνη την εποχή έλεγε τα πράγματα. Είναι μια ιστορία πριν 110 χρόνια. 105, 110, κάπου εκεί. Εκεί είναι αυτή η ιστορία. Έχει βρει ένα αντικείμενο το οποίο, γιατί το ζήτησε κάποια πράγματα, όπως είπε να μπει, σας είπε το κοτέτσι, μπορεί να σας πει ο στάβλος, μπορεί να σας πει ο φούρνος, το πηγάδι. Ναι. Υπήρχε αυτό το σίδερο εκεί μέσα, το οποίο δεν είναι σίδερο, είναι ένας χάλκινος που έχει πάνω κάποια γράμματα, και υπήρχε ένας χάρτης ο οποίος δεν μπορούσαμε να το διαβάσουμε ποτέ, έγραφε κάποια νούμερα, το οποίο αυτό θρύφτηκε και έγινε θρύψαλα. Το έχει φέρει κομμάτια, δεν μπορούμε να διακρίνουμε τίποτα, μόνο κάποια νούμερα. Ναι. Σε αυτό το κομμάτι που έφερες. Έχει δουλειά αυτή, έχει έρευνα, η κάθε έρευνα έχει τη δικιά της ιστορία. Εμείς θα βρεθούμε σε αυτό το χώρο, δεν ξέρω πότε, θα κάνουμε έρευνα. Ιδιόκτητο το σπίτι, η αυλή, είναι καλά περιφραγμένο, δείχνει ότι ήταν κάποιος που είχε δύναμη σε αυτό το σπίτι. Υπάρχουν και σημάδια τα οποία είναι στα ντουβάρια, τα έχω δει, δεν χρειάζεται να τα πεις αυτά. Ναι. Και θα ξεκινήσουμε μια έρευνα. Σας λέμε ότι είναι στην Κέρκυρα. Αυτή η ιστορία μπορεί να μην είναι στην Κέρκυρα, δεν μπορούμε να πούμε για πολλούς λόγους που ακριβώς είναι, για να μην, εγώ δεν έμαθα να λέω ψέματα, για να μην έχουμε 1000 άλλες ιστορίες. Λέμε την Κέρκυρα και αυτό είναι κάπου αλλού. Το ζήτησα εγώ να μην πει το μέρος, γιατί ο φίλος είναι επιχειρηματίας, έχει μεγάλη δύναμη, περιουσία, σπίτια, δεν είναι κάποιο τυχαίο όνομα. Είναι ένας άνθρωπος που έχει κάνει διατριβή τη ζωή του πάνω στο καλλιτεχνικό κομμάτι και σε όχι μόνο, σε πολλά. Ήθελα να μοιραστούμε αυτή την ιστορία, να μην έχετε εμπιστοσύνη κανέναν από αυτούς που έρχονται και λένε. Και μέσα σε αυτό το βιντεάκι θέλω να σας περάσω ένα μήνυμα. Όσες φορές θα έρθουν άνθρωποι και έχετε ένα σπίτι, η αξία του είναι 40.000 και σας δώσουν 100.000 να πονηρεύεστε, ή 200.000 αν έχει 100, ότι κάτι κρύβεται. Ποτέ και ξαφνικά θέλει να το αγοράσει κάποιος. Σας είπα μια ιστορία παλιότερα που ήρθαν κάτι Γερμανοί σε ένα σπίτι που είχαν επιτάξει τότες και τα χρήματα ήταν πάνω στη σκεπή, μέσα σε ξύλινα δοκάρια, ότι υπήρχαν μικρά κασελάκια γεμάτο χρυσές λίρες. Αυτοί ήρθαν γιατί θα γινόταν
Εδώ έχει καλό κλίμα, ξέρεις, οι Γερμανοί το είχαν σκεφτεί, το είχαν δουλέψει. Το αγοράσαν τότε για λίγα χρήματα, για 1.000.000 δραχμές, δηλαδή για 3.000 ευρώ, ένα παλιόσπιτο. Ζητήσανε μόνο να μην είχε πέσει στη σκεπή, γιατί τα χρήματα τα ψάχνανε κάτω συνήθως ο κόσμος και αυτά ήταν πάνω στη σκεπή μέσα σε δοκάρια. Αυτή είναι μια ιστορία έτσι που περνάμε κάποια μηνύματα. Πάντα τα βιντεάκια μας θα είναι εκπαιδευτικά, είναι για ανθρώπους να σκέφτονται. Τώρα, αν μπορούν να τα βρουν ραβδοσκόποι τα χρήματα, δεν μπορούν, γιατί αυτό το σπίτι έχει παντού μεταλλικά αντικείμενα και δουλεύει σαν ομπρέλα. Θέλει μία έρευνα με σύγχρονα μηχανήματα, με νέες τεχνολογίες, τεχνοδοσίες, γιατί τα εργαλεία μας κάνουν και εμάς πιο ειδικούς και πιο εξειδικευμένους, γιατί έχουν νέα καινοτόμα προϊόντα πάνω. Και με την ευκαιρία να κάνω και διαφήμιση λίγο τα μηχανήματά μου, ήρθε το Peak Pointer που κάνει διαχωρισμό. Είναι το μόνο Peak Pointer που κάνει τέλειο διαχωρισμό. Έχει το μεγαλύτερο βάθος, είναι η επανάσταση και δεν χτυπάει πλέον τα σκουπίδια, τα σίδερα και αυτά εδώ πέρα, χτυπάει μόνο ευγενή μέταλλα. Είναι ένα Peak Pointer της Nokta, μπείτε στο σελίδα μας να το δείτε. Το ακού Peak Pointer της Nokta είναι φοβερό, έχει 2 λειτουργίες, σιδερούχα, μη σιδερούχα, ευγενή και άλλα μέταλλα. Φέραμε και αυτό το μηχάνημα που είναι καινούργιο, θα δείτε τις επόμενες μέρες, που είναι ανώτερο και από το Simplex και από όλα. Είναι 5 μέτρα βάθος μέσα στο νερό. Έχει προγράμματα πιο εξειδικευμένα. Είναι η επανάσταση, γιατί έχει ρίξει πάρα πολλά λεφτά και αυτή τη στιγμή είναι το κορυφαίο στη χώρα που ανακάλυψε τους αναγνευτές μετάλλων στην Αμερική. Έχει κάνει μεγάλη θράση στην Αμερική και όχι μόνο, έρχεται σιγά σιγά και στην Ευρώπη, γιατί έχει χάσει τον ύπνο του κάθε χρυσοθύρας χομπίστας με αυτό το μηχάνημα, με αξία 500 και 550 ευρώ σε μία έκδοση και 700, και όπως θέλει ο καθένας το αγοράζει. Έχουμε ειδικές τιμές, θα έρθουν πολλά βιντεάκια με αυτό. Είναι το Double Score, είναι ένα μηχάνημα φοβερό. Είναι ό,τι καλύτερο έχω δει σε οικονομικά μηχανήματα. Το εμπιστεύτηκα, το έκανε εισαγωγή η εταιρεία Πολατίδης Group, οι συνεργάτες μου και η τεχνική μου. Έχουμε ενθουσιαστεί, το κάναμε δοκιμές, το βγάζουμε στην αγορά. Έχουμε πουλήσει ήδη 30 κομμάτια χωρίς να το γνωρίζουν. Έχουν έρθει εδώ και 15 μέρες και θα γίνει ένας μεγάλος ανταγωνιστής σε όλους τους αναγνευτές μετάλλων που υπάρχουν στην αγορά από φίλους εμπόρους. Έχουμε το κορυφαίο μηχάνημα αυτή τη στιγμή στο κατάστημα της εταιρείας Πολατίδης Group και είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Τις επόμενες μέρες θα δείτε και βιντεάκια και έξω και μέσα. Δεν έχω δει καλύτερο μηχάνημα, που μηχανήματα που κάνουν και 2 και 1.000 και 5.000 ευρώ είναι ανώτερο. Όπως είπα και για το Ibat και είμαι περήφανος. Είναι το μηχάνημα που έχω δώσει σε όλη την Ελλάδα με 1.350 ευρώ. Έχει ανακαλύψει πραγματικά θησαυρούς. Πολλές ομάδες έχουν πάρει 1, 2, 3, 4. Τα έχουν εμπιστοσύνη, ακούσαν τον Πολατίδη από μακριά, δεν μπορούμε να βρούμε τίποτα. Και η γη κρύβει τους θησαυρούς μέσα, γιατί είναι ζωντανός οργανισμός. Και αυτά όλα τα αποστατικά και τα ραβδοσκοπικά μηχανήματα έχουν μία έδειξη, δεν έχουν απόδειξη. Τα μόνα που θα έχουν εμπιστοσύνη όλοι οι φίλοι μου είναι αυτό το μηχάνημα, το πολυβόλο του Πολατίδη, που τον έχει δώσει πολύ χαρά και τον έκανε γνωστό σε όλο τον κόσμο, γιατί είπε μεγάλες αλήθειες. Όπως και το προηγούμενο από αυτό το Simplex, που όσοι το έχουν τρελάνει όλες τις ομάδες. Έχουν μηχανήματα το 2, το 3.000, το 5, το 10 και τα Simplex με 350 ευρώ και με 450 που βγαίναν σε κάποιες εκδόσεις, διαλύσανε όλο το κομμάτι αυτό μέσα στις ομάδες, παραμιλάνε. Και οι άλλοι δεν μπορούν να αντισταθούν, γιατί γεννήθηκε ένα νέο μηχάνημα που έχει ρίξει πάρα πολλά χρήματα οι ίδιες εταιρείες για να κατασκευάσουν αυτά, και μπράβο τους, γιατί υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός σε μεγάλες εταιρείες. Αυτή τη στιγμή χαίρομαι που αντιπροσωπεύω μια μεγάλη εταιρεία, τη μοναδική, που την πίστεψα, την αγάπησα. Είμαι σε αυτή την οικογένεια της Nokta, με αυτά τα μηχανήματα που με έχουν ενθουσιάσει, και συνεχίζω να κάνω έρευνες με αυτά τα μηχανήματα και λένε Πολατίδη τι χρησιμοποιείς. Χρησιμοποιώ ένα μεγάλο μηχάνημα που έχει 7.500 ευρώ και αυτά εδώ. Και αυτή τη στιγμή αυτά τα εργαλεία με φέραν μπροστά, και η εμπειρία μου και η γνώση μου
πάνω στους αναγνωστές μετάλλων, γιατί εγώ ήμουν ψαχτήρι, έψαχνα για θησαυρούς και μετά έγινα έμπορας. Υπάρχει διαφορά να είσαι έμπορας και να θέλεις να γίνεις ψαχτήρι. Αυτό δεν καταλάβανε πάρα πολλοί συνάδελφοι και προσπαθάνε να φτάσουν στον Πολατίδη. Ο Πολατίδης τρέχει με άλλη ταχύτητα και με άλλες έρευνες. Δεν σας δείχνω βιντεάκι από έξω στην Ύπαιθρο, γιατί εκείνα εκεί που βλέπετε όλα στο YouTube, κάτι τουρκικά κανάλια, κάτι άλλα, τα πιο πολλά είναι στημένα. Όταν κάνουμε έρευνες δεν μπορούμε να τραβάμε, να δείχνουμε τι κάνουμε, γιατί έχουμε την αγωνία, έχουμε την αδραλίνη μας σε μεγάλα ύψη και έτσι θέλουμε να ανακαλύψουμε ένα θησαυρό, γιατί ο χρυσός είναι βασιλικό μέταλλο και αυτή τη στιγμή η λίρα έφτασε 500 ευρώ, φίλοι μου, και είναι ένα μέταλλο που θα το κυνηγάνε όλοι πάνω στον πλανήτη, οι πλούσιοι άνθρωποι. Οι φτωχοί μπορεί να πάρουν 1-2 λίρες να κάνουν δώρα στους γάμους. Έχεις να πεις κάτι να συμπληρώσεις, Πέτρο μου? Το βλέπω πάρα πολύ καιρό στα βίντεο το Impact και πιστεύω ότι πραγματικά πρέπει να είναι ένα τέλειο μηχάνημα. Είναι 36 ανεγνευτές μέσα σε αυτό το μηχάνημα. Έχει 12 προγράμματα, είναι λίγο βαρύ, είναι σοβαρό μηχάνημα, όπου περνάει δεν αφήνει τίποτα. Αν έχει μία καρφίτσα στο έδαφος θα τη βρει ως ένα καζάνι. Τώρα με μεγαλύτερα ποινία που το στέλνουμε, γιατί μεγαλώνουμε την επιφάνεια από έξω για να πάει βαθιά. Γιατί ένα αντικείμενο θα το βρει 30 πόντους σε ένα νόμισμα. Ένα πράγμα σαν το ποτήρι θα το βρει στους 80 πόντους. Μία κάσα στο 1,5 μέτρο. Ένα καζάνι στα 2,5. Κάπως έτσι, φίλοι μου, για να μην σας κοροϊδεύουνε. Και τα μέταλλα, αυτό που λένε με τα νούμερα, με τις συχνότητες, με αυτά είναι όλα βλακίες. Ακούστε τον Πολατίδη αν θέλετε να βρείτε θησαυρό. Αν δεν σκάψετε τη γη και δεν υπάρχει ένα αντικείμενο, δεν το βρείτε ποτέ. 3 πράγματα για να βρείτε ένα θησαυρό, τα έχω πει ατελείωτες φορές. Πρώτα, να υπάρχει ένα αντικείμενο. Ήταν ένας Δενεκές, ο οποίος είναι σάπιος, το χτύπησε το μηχάνημα, πρέπει να βγει. Από εκεί, αν έχει λίρες μέσα ή έχει σφαίρες ή έχει τυρί, δεν ξέρει το μηχάνημα. Πρέπει να το βγάλεις και αν είναι η τύχη σου αυτό που έβγαλες, θα γίνεις, γιατί ένας Δενεκές γεμάτο χρυσές λίρες είναι 200 κιλά, παιδιά. Άμα χωράει 10 κιλά νερό, το βάρος του χρυσού είναι 1/19,5. Έχει 200 κιλά. Μία κάσα έχει 60, 70, 80, 100 κιλά ανάλογα τι κάσα θα βρεις. Ο χρυσός είναι βαρύς. Όπου χωράει 5 κιλά νερό θα είναι 100 κιλά ο χρυσός. Δεν είναι 100, θα είναι 80. Δεν τα ζήγησα, δεν τα έβαλα εγώ θέλω να τα ανακαλύψω, να τα βρω, να χαρώ. Και από τα 100 κουτιά που θα βγάλω από τη γη, ένα να είναι γεμάτο και να κάνει ένα τυχερό μπίπ ένα μηχάνημα, γιατί πάντα πιστεύω στην τύχη, περνάς απέναντι. Και όχι μόνο εσύ, όλοι οι δίπλα σου και όλη η οικογένεια. Οι πιο πολλοί που δεν βρίσκουν χρυσό, γιατί δεν έχουν μηχανήματα, παίρνουν τα βουνά, πηγαίνουν με κάποιες βέργες, πηγαίνουν με κάποιους ανθρώπους περίεργους, όλοι νομίζουν τα γνωρίζουν, δεν μπορούν να βρουν. Η τσάπα και ο γκασμάς σκάβει. Όμως άμα σκάβει λάθος και σκάβει εδώ πέρα και οι λίρες είναι στα 5 μέτρα, δεν θα τις βρουν ποτέ. Μόνο τα μηχανήματα αυτά εδώ πέρα, γιατί τι έχουν αυτά, έχουν ένα ποινίο, ένα μπομπό και ένα δέχτη. Πρέπει να στέλνεις και να παίρνεις. Υπάρχει τεχνολογία τώρα, πιστέψτε με, δεν είναι εκείνα τα μηχανήματα της παλιάς τεχνολογίας που δεν στέλναν όλες τις συχνότητες και δεν μπορούσαν να βρουν αντικείμενα με τις βελόνες. Τώρα ήρθαν φθηνά μηχανήματα, ζούμε στον κόσμο της Επανάστασης, ζούμε σε έναν κόσμο που παντρέψανε τη μηχανική με την ηλεκτρονική και μας χαρίσαν αυτά τα μηχανήματα. Φίλοι μου χρυσοθύρες, κάτι άλλο? Εγώ αυτό που θέλω να πω ότι εγώ ανακάλυψα με ένα πόιντερ πραγματικά. Αυτά που βρήκες εσύ, άλλοι με αναγνωστές μετάλλων που δεν μπορούμε να τα δείξουμε όλα. Ναι. Γιατί έτυχε αυτό το σπίτι να ζουν άνθρωποι που είχαν κάτι κρύψει. Ναι, όλα σίγουρα, αυτά που με έχεις δείξει, όλα έχουν ένα μυστικό. Μπορεί να μην υπάρχει και θησαυρός. Δεν πάει να πει ότι θα έρθουμε να κάνουμε έρευνα εγώ, σίγουρα. Θα σηκωθώ να κάνω τόσα χιλιόμετρα, στο έχω αποσχοληθεί ότι θα έρθω και ό,τι υπάρχει θα το βρούμε. Αν υπάρχει κάτι και κρύβεται, γιατί κανένας δεν ξέρει. Γιατί αλλιώς είναι να μιλάμε εδώ και αλλιώς είναι να μιλάμε εκεί στον τόπο της έρευνας. Γιατί σίγουρα. Αυτοί που τα βάλανε, μόνο αυτοί ξέρουν που τα βάλανε. Αυτοί οι άλλοι δεν υπάρχουν. Έχουν μια ιστορία τώρα, τα εγγόνια. Ναι, ότι σε αυτό το σπίτι κρύβεται ένας θησαυρός. Αυτή είναι μια καλή πληροφορία. Δεν θα την αφήσουμε έτσι. Είναι μια μαρτυρία. Και όταν υπάρχει μια μαρτυρία, μπορεί να υπάρχει μια μεγάλη αλήθεια
ή να φάμε μια παπάρα. Είμαι συνηθισμένος στις παπάρες. Όσες φορές βγαίνω έξω, νομίζουν ο Πολατίδης πατάει τα κουμπιά και βρίσκει ένα θησαυρό. Έχω βρει και πολλά αντικείμενα άχρηστα. Όμως αυτά με δυναμώνουν γιατί δεν με σκοτώνουν. Γιατί ξέρω κάποια στιγμή θα έρθει ένα τυχερό μπιπ, να μην είναι τοξική η παρέα μου, κοιτάω να είναι όλοι θετικοί άνθρωποι, να το διασκεδάζουμε, να πίνουμε τους φραπέδες μας, να πάμε και σε μια ταβέρνα, να φάμε, να πιούμε και τα τσίπουρά μας και περνάμε καλά γιατί το ζούμε. Ξέρουμε, ξεκινάμε να ψάξουμε, να ερευνήσουμε. Δεν ξέρουμε τι θα βρούμε, γιατί αν τα βάζαμε εμείς και ήταν κρυμμένοι οι θησαυροί, θα τους βρίσκαμε εμείς. Όμως δεν χρειαζόμασταν και μηχανήματα, δεν χρειαζόμασταν τίποτα, γιατί δεν υπάρχουν αυτοί στη ζωή. Όλα είναι χαμένα και όλα περιμένουν τον καινούριο του ιδιοκτήτη να τα πάρει, να τα απολαύσει, να τα θαυμάσει. Φίλο μου Χρυσοδύρης, από την όμορφη Έδεσα και με τον φίλο τον Πέτρο, σας εύχομαι να έχετε πάνω απ' όλα υγεία, να έχετε καλά και προπάντως πολύ τύχη. Και προσέξτε τους ανθρώπους που είναι δίπλα σας. Το πυρούνι, είπε ο Πολατίδης, είναι για τη σαλάτα. Όμως αν γυρίσεις πλάτη θα σε καρφώσει. Γίνεται φωνικό όργανο. Αυτό το μαχαίρι που είναι για το ψωμί είναι για να τρώμε. Αν όμως γυρίσεις πάλι πλάτη ή είναι ο άλλος επικίνδυνος, θα σε τρεπήσει. Τι θέλω να πω. Η πέτρα έρχεται από δίπλα. Η ζημία γίνεται από ανθρώπους στο ίδιο περιβάλλον. Φίλοι μου, να έχετε ένα καλό απόγευμα από την όμορφη Έδεσα. Θέλεις να πεις κάτι, Πέτρο? Όχι, πιστεύω ότι όλα αυτά ήταν πραγματικά για μένα και καινούργια, αλλά ευχαριστώ που, εντάξει, στην πανέμορφη Έδεσα έχω ξαναέρθει μία φορά. Λοιπόν, και ευχαριστώ πραγματικά που σε γνώρισα από κοντά. Δεν είμαι κάποιος τεράστιος, εσύ είσαι πιο τεράστιος. Το δικό μας το επάγγελμα, Χρυσοδύρες, τώρα που κάνω TikTok και τους είπα θα κάνω 2 like κάθε εβδομάδα. Λέει η κόρη μου, μπαμπά, μη κάνεις, λέει, να, λέει, είναι μέσα σαβούρες, είναι σκουπίδια, παντού υπάρχουν αυτοί. Ναι, σίγουρα. Στη ζωή θα τολμάς. Λένε, του Φοβιτσιάρη μάνα δεν έκλαψε ποτέ. Ναι, όμως και του Φοβιτσιάρη μάνα δεν χάρηκε ποτέ. Ναι. Είναι κάποια πράγματα που στη ζωή θέλουν δύναμη, θέλουν αγάπη και αυτό που κάνεις, αν δεν το θέλεις, μην το κάνεις. Πρέπει να θέλεις να το κάνεις για να έχει αξία. Αξία έχει ο άνθρωπος όταν τολμάει, δεν φοβάται και κάνει αυτό που το λέει η καρδιά του. Φίλοι μου, γεια σας από την όμορφη Έδεσα. Γεια σας και από μένα. Να είστε όλοι καλά, τα λέμε σε ένα άλλο